Δοξάζουμε τον Κύριο, αμήν. Και χαιρόμαστε που βλέπουμε τον Κύριο να ευλογεί ζωές, να ευλογεί ανθρώπους, να αλλάζει ανθρώπους και όπως συνέχεια μέχρι να πεθάνουμε πρέπει να πηγαίνουμε από δόξα σε δόξα. Και όσα χρόνια ζούμε εδώ κάτω στη γη, συνέχεια κοιτάζουμε να πηγαίνουμε περισσότερο και περισσότερο, διότι ο Κύριος έχει περισσότερα πράγματα να μας δώσει. Ο Κύριος έχει να μας, γιατί είναι μια ατελείωτη πηγή. Δεν είναι ανθρώπινη πηγή, είναι ουράνια πηγή, η οποία έχει και έχει τρομερό πλούτο, τρομερή δύναμη, χαρά και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί ο άνθρωπος. Δόξα τον Κύριο, αμήν. Ωραία. Θα ήθελα να ανοίξουμε τις γραφές μας στις παροιμίες 3ο κεφάλαιο και θα ξεκινήσω από το πρώτο εδάφιο. 3ο κεφάλαιο και θα πάμε στο εδάφιο 1. Μπράβο. Από το 1 μέχρι και... Μπορεί να πάω και μέχρι το 12, θα δούμε. Δεν θα το διαβάσω όλο, αν και είχα στο νου να διαβάσω όλο. Πάμε τώρα. Γε μου, μη λησμονείς τους νόμους μου και η καρδιά σου ας τηρεί τις εντολές μου. Σταμάτα λίγο, πήγαινε πίσω. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτό το κομμάτι. Η καρδιά σου ας τηρεί τις εντολές μου. Προχωράμε. Επειδή θα σου προσθέσουν μακρότητα ημερών και χρόνια ζωής και ειρήνη. Δεν λέει δεν θα έχεις προβλήματα στη ζωή σου. Αλλά τι σου λέει, οι νόμοι του Θεού, εάν τους στηρίσεις την καρδιά σου, θα έχεις χρόνια, ευλογία, ειρήνη, τα πράγματα τα οποία εύχονται όλοι τις πρωτοχρονιές ή γενικότερα στους συνανθρώπους. Έλεος και αλήθεια ας μη σε εγκαταλείπουν, δέστες γύρω από το λαιμό σου, πρόσεξε με τι λέει, χάραξέ της, πρόσεξε ξανά τη λέξη, χαράζω. Χάραξέ της στην πλάκα της καρδιάς σου. Χαράζω. Σήμερα θα μιλήσουμε πώς χαράζουμε. Και πώς το Πνεύμα το Άγιο ενεργεί μέσα στη ζωή μας. Έτσι θα βρεις χάρη και εύνοια μπροστά στο Θεό και στους ανθρώπους. Πιστούς απίστους. Λέει ο λόγος του Κυρίου ότι ο Ιησούς Χριστός βρήκε χάρη ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Εντάξει, προχωράμε. Έλπιζε στον Κύριο με όλη σου την καρδιά και μην επιστηρίζεσαι στην σύνεσή σου. Και σε όλους σου τους δρόμους γνώριζε Αυτόν και Αυτός θα διευθύνει τα βήματά σου. Μη φαντάζεσαι τον εαυτό σου σοφό. Να φοβάσαι τον Κύριο και να παρεκκλίνεις από κακό. Πρόσεξε με, άμα τα κάνεις όλα αυτά τι είναι, αυτό θα είναι τι, γιατριά στα νεύρα σου. Το φάρμακο για τα νεύρα σου. Και αναζωογόνηση στα κόκαλά σου. Σωματική υγεία, ψυχική υγεία. Προχωράμε. Τίμα τον Κύριο από τα υπάρχοντά σου, πάμε και στα οικονομικά, και από τις απαρχές όλων των γεννημάτων σου και θα γεμίσουν οι σιταποθήκες σου από αυθονία και οι λοινοί σου θα ξεχυλίζουν από νέο κρασί. Γε μου, μη καταφρονείς την παιδεία του Κυρίου και μην αθυμείς όταν ελέγχεσαι από Αυτόν, επειδή ο Κύριος ελέγχει όποιον αγαπάει, όπως ο πατέρας τον γιο του, στον οποίον αρέσκεται. Ο άνθρωπος είναι πνεύμα, έχει ψυχή, κατοικεί σε σώμα. Τι είναι ο άνθρωπος? Είναι πνεύμα. Τι έχει? Έχει ψυχή, κατοικεί σε σώμα. Επαναλαμβάνω, ο άνθρωπος είναι πνεύμα, έχει ψυχή, κατοικεί σε σώμα. Με τις 5 σου αισθήσεις, με αυτά που ακούς, με αυτά που βλέπεις, με αυτά που γεύεσαι, με αυτά που πιάνεις, τι κάνεις? Προσέξτε, ταΐζεις την ψυχή σου. Γι' αυτό λέει, όποιος έχει αυτιά, ας προσέχει τι ακούει. Πόσες φορές το είπε ο Ιησούς Χριστός μες στη διακονία του. Εντάξει, και γυρνάει και ο Απόστολος Ιωάννης
όποιος έχει αυτιά να ακούει τι λέει το Πνεύμα του Θεού. Εντάξει. Διότι μέσα από την ψυχή σου και μέσα από τη συνείδησή σου, γιατί σήμερα θα χρησιμοποιήσω δύο ορολογίες που ο κόσμος όλος ξέρει, και αυτό είναι η συνείδηση και το υποσυνείδητο που ανήκουν στον τομέα της ψυχής, αποφασίζει τι μπαίνει μέσα, προσέξτε με, διότι εσύ αποφασίζεις τι μπαίνει μέσα και πώς αυτό επηρεάζει τον πνευματικό άνθρωπο. Ο άνθρωπος επηρεάζεται και θα σου πούνε ότι το κομμάτι της συνείδησης, προσέξτε με, επηρεάζει το 5 έως 10% του ψυχικού σου κόσμου. Το τι σκέφτεσαι, τι αποφάσεις παίρνεις και τι δεν παίρνεις. Υπάρχει ένα 90% και άλλοι 95% που είναι βαθιά μέσα, έχει μπει μέσα στο hardware, στο hard drive, βαθιά μέσα στο computer. Θέτεις στόχους, βάζεις σχέδια, αναλύεις, αναλύεις, έχεις συγκεκριμένες συμπεριφορές και προσέξτε με, ένα πράγμα που ο Θεός έχει δώσει στον άνθρωπο και δεν μπορεί να το αγγίξει είναι το κομμάτι βούληση. Αποφασίζεις. Εσύ αποφασίζεις. Η απόφαση είναι δική σου. Μέσα στο υποσυνείδητο τώρα που δεν φαίνονται, κρύβονται αξίες, προσέξτε με τη λέξη συναισθήματα, προσωπικά πιστεύω, διότι έχουν μπει, μπαίνουν μέσα βαθιά και πολλές φορές αποφασίζεις από αυτό που βρίσκεται μέσα στο υποσυνείδητο και όχι από αυτό το οποίο εκείνη την ώρα αποφασίζεις. Προσέξτε με, κουλτούρα. Έτσι έμαθα, έτσι είναι, αυτό είναι το σωστό. Εγώ το θεωρώ λάθος. Εσύ το θεωρείς λάθος. Είναι λάθος. Όχι, αλλά έτσι είναι το σωστό. Ξέρεις γιατί το θεωρείς σωστό? Ναι, γιατί έτσι μεγάλωσες. Γιατί έτσι είπε ο μπαμπάς σου. Έτσι είπε η μαμά σου, έτσι σου είπε ο δάσκαλός σου. Οπότε, έχει σημασία τι μπαίνει μέσα στα παιδιά μας από μια παιδική ηλικία. Τώρα φέρω ένα θέμα λιγάκι ακραίο, προσέξτε με, το οποίο μπορεί να μην είναι ακραίο, διότι σήμερα η κοινωνία αποδέχεται πολλά πράγματα που ο λόγος του Κυρίου δεν τα αποδέχεται. Και έχει περάσει μέσω της δύναμης του Instagram, της τηλεόρασης, του media, και πάει λέγοντας μέσα από τα σχολεία, μέσα από τους καθηγητές και. Τι θεωρώ σωστό και πρόσεξτε με, αυτό μπαίνει. Μπαίνει. Και πρόσεξτε με, ακούω. Τι εικόνα έχω για τον εαυτό μου. Τι φόβους, επαναλαμβάνω συνέχεια. Και τι συνήθειες. Γιατί δεν μπορείς να αναιρέσεις το τι έγινε από τα 0 μέχρι τα 7, 8, 9, 10, πες ό,τι θέλεις. Αλλά οι συνήθειες είναι πράγματα τα οποία έχουν μπει μέσα και προσέξτε με, ο άνθρωπος δεν θέλει να αλλάζει τις συνήθειές του. Και ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα είναι να αλλάξεις τις συνήθειες. Ξαναπάω, θα γράψω τους νόμους μου στη διάνοιά τους. Πώς? Προσέξτε με, επανάληψη, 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 επανάληψη. Επανάληψη και επανάληψη και επανάληψη. Δεν γίνεται. Και έρχομαι να σου κάνω μια ερώτηση, πολύ σημαντική ερώτηση. Λιγάκι θα ταρακουνήσω τώρα κόσμο με αυτό που θα του πω. Εάν αναγεννηθείς και είσαι αναγεννισμένος, είναι αδύνατον να μην αγαπάς το Λόγο του Θεού. Όταν αναγεννείσαι, το πρώτο πράγμα που έρχεται στη ζωή σου είναι δίψα και όρεξη για το Λόγο του Θεού. Τι λέει ο Θεός? Γιατί με ενδιαφέρει αυτός ο οποίος αγαπάω, αυτός ο οποίος ακολουθώ, θέλω να ξέρω τι λέει. Θέλω να ξέρω τι λέει. Εάν δεν θέλω να ξέρω τι λέει, τότε έχω πρόβλημα μέσα μου και πρέπει να κάτσω να δω, ο Κύριος έχει εργαστεί στη ζωή μου. Ένα από τα πρώτα πράγματα που γεννιέται μέσα στον άνθρωπο με την αναγέννηση, τι είναι? Θα γράψω, λέει, αυτή είναι η καινούργια Διαθήκη. Φεύγω από την Παλιά Διαθήκη και μπαίνω στην καινούργια. Ο Λόγος του Θεού τι λέει? Οι νόμοι μου, ποιοι? Οι νόμοι μου. Όχι οι νόμοι της Ελλάδος, όχι το Σύνταγμα της Αμερικής, όχι οι νόμοι της Ευρώπης.
Οι νόμοι οι δικοί μου θα είναι πού? Στη διάνοιά τους. Και έρχεται το Πνεύμα το Άγιο και σφραγίζει το Λόγο του Θεού μέσα σου. Γιατί και οι Φαρισαίοι διαβάζαν το Λόγο του Θεού, αλλά ήταν ένας νεκρός λόγος. Αλλά ο νεκρός λόγος, προσέξτε με, ο Λόγος του Θεού, όταν το Πνεύμα το Άγιο έρθει μέσα στη ζωή μου, τι κάνει? Ζωοποιεί αυτόν τον Λόγο μέσα μου και αυτός ο Λόγος παίρνει ζωή. Και αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού μέσα μου αρχίζει και λέγεται ναι και αμήν. Και οι αποφάσεις μου είναι βάση του Λόγου του Θεού και όχι της αντίληψης του υποσυνειδήτου και του τρόπου με τον οποίο μεγάλωσα όλα τα χρόνια της ζωής μου. Και όταν από το πρωί μέχρι το βράδυ μελετάω άλλα πράγματα και άλλα πράγματα και άλλα πράγματα, προσέξτε με, αυτό το πράγμα αρχίζει και παίρνει δεύτερο ρόλο μέσα στη ζωή μου. Και η ζωή, γιατί εδώ πέρα τι λέει τα λόγια μου, τι είναι, πνεύμα είναι και τι είναι, ζωή. Θέλω ζωή. Θέλω λεφτά. Μην πείτε δεν σας ενδιαφέρουν τα λεφτά, διότι όλοι τρέχετε και παραπονιέστε για το μισθό σας, όλοι θέλετε αύξηση, όλοι θέλετε να ζείτε καλύτερα. Και ο Λόγος του Θεού μιλάει πολύ για το οικονομικό. Γι' αυτό και λέει και στους Παροιμίες 4ο κεφάλαιο, άμα έχει σοφία και τη σοφία του Θεού, τι λέει, δόξα και πλούτη θα σε ακολουθήσουν. Και όταν αρχίζεις και εφαρμόζεις τα λόγια του Θεού, θα αρχίσεις να έχεις τα ανάλογα αποτελέσματα. Προσέξτε με, πολύ απλό. Μέσα σε αυτή τη ζωή έχεις μία αξία και ο Κύριος ξέρει τι κατασκεύασε. Τώρα όταν φτιάχνουμε για να μιλήσω πάλι τη δικιά σας γλώσσα, όταν πας και αγοράζεις ένα Apple τηλέφωνο, της Apple έχει 1000, 1200, 1500, τα καινούργια τώρα. Παίρνεις μια άλλα Xiaomi και τα λοιπά, 200, 300. Υπάρχουν τα αληθινά, υπάρχουν τα imitation, υπάρχουν διάφορα, υπάρχουν πολλά. Όταν ανοίγεις το κουτί της Apple, ανοίγεις το κουτί το τηλέφωνο ή ανοίγεις το Apple το computer. Λέω της Apple γιατί θεωρείται αυτή τη στιγμή το κορυφαίο, ας πούμε. Δεν είμαι κομπιουτεράς, μην μπαίνουμε στις ανταγωνιστικές... Λοιπόν, όχι μ' αρέσει το Samsung και τα λοιπά. Ας πούμε το Apple είναι το καλύτερο. Το ανοίγεις. Και με το που ανοίγεις το κουτί, πάνω, προτού πιάσεις το τηλέφωνο, Apple, έχει ένα χαρτάκι. Έχει κάτι που λέγεται manual. Οδηγίες χρήσης. Εγχειρίδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει το εγχειρίδιο. Και σου λέει, μην ανοίξετε το τηλέφωνο και μην κάνετε τίποτα έως ότου διαβάσεις το εγχειρίδιο. Πόσοι από εσάς το κάνουν αυτό? Μόνο η Λίντα. Οπότε, κανείς δεν διαβάζει το εγχειρίδιο. Και ο καθένας αρχίζει και κάνει τα πειράματα. Κάποτε έρχεται ο Θεός και λέει, έλα εδώ και τα λοιπά. Τι θα κάνουμε? Θα παράγουμε ένα προϊόν. Και αυτό το προϊόν πώς θα λέγεται? Άνθρωπος. Είναι προϊόν, το οποίο θα είναι καθ' εικόνα και καθομοίωση. Ωραίο πράγμα πάμε να κάνουμε. Και ο Θυμός δημιούργησε τον άνθρωπο καθ' εικόνα και καθομοίωση. Τώρα ο Θεός ήξερε τι έκανε. Και ο Θεός κανόνισε να υπάρχει και ένα ανάλογο manual, εγχειρίδιο. Και να λέει στον άνθρωπο πώς να λειτουργεί βάσει του εγχειριδίου για να αρχίσει να λειτουργεί σωστά. Διότι υπάρχουν πολλοί που κάνουν απομιμήσεις, πολλά imitation, πολλοί οι οποίοι θέλουν, πώς λες, manufacturer, κάποιους κατασκευαστές, κάποιοι παραγωγοί που παίρνουν το προϊόν του Θεού, αρχίζουν τα πειράματά τους, βγάζουν τις δικές τους φιλοσοφίες, εν ονόματι Βούδα, μπορεί να είναι ο Χάρι Κρίσνα, μπορεί να είναι ο Μωάμεθ, μπορεί να είναι οτιδήποτε και να βγάζει το δικό του βιβλίο και να λέει, ξέρεις, ο άνθρωπος, ο οποίος είναι καθ' εικόνα και καθομοίωση Θεού, εμείς το βλέπουμε αλλιώς, εμείς θα το λειτουργήσουμε αλλιώς, εμείς θα το κάνουμε αλλιώς. Και έρχεται ο άνθρωπος σήμερα
με τις δικές του αντιλήψεις να κάνει αυτό που ο Θεός δημιούργησε να λειτουργήσει όπως αυτός καταλαβαίνει ή όπως αυτός θέλει. Εάν θέλεις όμως να λειτουργήσει σωστά, προσέξτε με, παίρνεις κάτι, το manual τι είναι? Είναι ο Λόγος του Θεού. Λοιπόν, αυτός που μελετάει στο Λόγο του Θεού μέρα και νύχτα, αυτός που θα απομακρυνθεί από τα λάθος άτομα μέσα στη ζωή του, θα είναι σαν δέντρο φυτευμένο κοντά στα ριάκια το νερό, το οποίο δίνει τον καρπό του στον καιρό του. Δεν είμαστε... Υπάρχει καιρός. Καιρός σποράς, καιρός θερισμού, καιρός περιμένεις, καιρός που σκάβεις, καλλιεργείς, κλαδεύεις. Τα πάντα έχουν τον καιρό τους. Και το φύλλο του δεν μαραίνεται, προσέξτε με. Και όλα όσα πράττει τι θα κάνουνε? Θα ευωδοθούν. Θέλεις ο Θεός να ευωδώσει τη ζωή σου? Θέλεις ο Θεός να ευλογήσει τον τομέα τον οποίο ακολουθείς μέσα στη ζωή σου, όποιος και να είναι αυτός ο τομέας? Είτε είναι στις πωλήσεις, είτε είναι στα κομπιούτερ, είτε είναι σε όποιο τομέα. Είτε είναι στο οικοδομικό, είτε είναι στην γεωργία, είτε είναι στα αεροπλάνα, είτε είναι στο σπίτι σου. Θέλεις ο Θεός να το ευωδώσει? Γιατί ο Λόγος του Θεού σου δίνει σοφία, σου δίνει δύναμη, σου δίνει σύνεση και. Προσέξτε με, όλα όσα πράττει θα τα κάνει, θα τα ευωδώσει ο Θεός. Έρχομαι πολλές φορές και λέω, γιατί δύο άνθρωποι να έχουν αποφυτίσει από το ίδιο πανεπιστήμιο, να έχουν την ίδια δουλειά, να είναι κάτω από την ίδια κατάσταση, άλλα να κάνει ο ένας και άλλα να κάνει ο άλλος? Τι είναι, έχει να κάνει με τον τρόπο που σκέφτονται? Προφανώς. Είχαν την ίδια παιδεία, είχαν τις ίδιες καταστάσεις. Όμως, γιατί ο ένας να κάνει 1000 και ο άλλος 2000? Γιατί να κάνει ο ένας 2 και ο άλλος 3? Γιατί να κάνει ο ένας 2 και ο άλλος 4? Ποια είναι η διαφορά? Έχει να κάνει με το τι είναι μέσα και τι είναι βαθιά ριζωμένα μέσα και το πώς ανταποκρίνεσαι στις διάφορες συνθήκες και καταστάσεις μέσα στη ζωή. Η αδράνεια δεν είναι από τον Κύριο. Φοβάμαι. Γιατί φοβάσαι? Να σου πω γιατί φοβάσαι. Γιατί κάποιος ή κάποια, η γεγονότα ή κάποιος σου βάλε μέσα και δεν είναι ο Κύριος. Το πνεύμα του φόβου. Να φοβάσαι. Και τι θα γίνει άμα γίνει αυτό? Και τι θα γίνει άμα κάνω αυτό? Και τι θα γίνει αν αποτύχω? Και τι θα γίνει? Όχι, θα πεθάνω. Και τι θα γίνει? Το πνεύμα είναι ένα πνεύμα το οποίο έχεις επιτρέψει θεληματικά η άθελά σου να μπει μέσα σου και να σε εμποδίσει από το να προχωρήσεις μέσα στη ζωή, να είσαι θετικός, να είσαι ευλογημένος, να είσαι χρησμένος και επιτυχημένος, προσέξτε με τη λέξη που θα πω, σε κάθε τομέα της ζωής σου. Ο Θεός θέλει να ευλογήσει κάθε τομέα της ζωής σου. Όταν μπαίνουν συνέχεια αυτές οι αρνητικές σκέψεις, δεν είναι από τον Κύριο. Πρέπει να δεις, ο Κύριος τι λέει. Καταρχήν, ο Κύριος δεν λέει θα έχεις εύκολη ζωή. Ο Κύριος λέει θα έχεις νικηφόρα ζωή. Το καταλαβαίνουμε αυτό, έτσι. Πάμε τώρα. Γίνε ισχυρός, προσέξτε με, υπερβολικά ανδρείος, θαραλέος. Όταν το χρήσμα ήρθε πάνω στο Δαβίδ, γιατί ήταν πάνω στο Σαούλ, ένα από τα χαρακτηριστικά του χρήσματος του Πνεύματος του Αγίου, ο Σαούλ πάντοτε έβγαινε μπροστά και δεν φοβότανε τίποτα. Σε κάποια φάση, ξέρετε τι έγινε? Εξαιτίας της ανυπακοής. Το χρήσμα έφυγε. Και όταν ήρθε ο Γολιάθ, φοβήθηκε. Γιατί φοβήθηκε? Γιατί έφυγε από πάνω του το χρήσμα του Πνεύματος του Αγίου. Και σε ποιον πήγε? Σε αυτόν που δεν φοβότανε. Και πώς φάνηκε? Στα προβλήματα. Πολλές φορές λέμε, εάν δεν είχα αυτό το πρόβλημα, ξέρετε που φαίνεται το χρήσμα? Στα προβλήματα. Ξέρετε που φαίνεται ο καπετάνιος? Στις μπόρες. Ξέρετε που φαίνεται ο leader? Στις δυσκολίες. Ξέρετε που φαίνεται ότι ο Κύριος είναι μαζί σου? Όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά. Διότι ο Κύριος θα σε χρησιμοποιήσει να δώσεις λύσεις. Στη δουλειά σου, στα αφεντικά σου, στις δύσκολες καταστάσεις. Μην προσεύχεσαι να μην έχεις προβλήματα, να προσεύχεσαι ο Θεός να σου δώσει σοφία, να σου ανοίξει το μυαλό, για να μπορέσεις να δώσεις λύσεις στα προβλήματα που κανείς άλλος δεν μπορεί να δώσει. Βλέπεις, διαφορετικά αντιμετωπίζουμε τώρα τη ζωή. Μην προσεύχεσαι να μην υπάρχουν λιοντάρια, γιατί θα υπάρχουν, προσεύχεσαι ο Θεός να φράξει το στόμα των λιοντάριων. Πολλοί τρόποι προσευχής. Ξέρετε πώς θα βλέπει ο καθένας. Λοιπόν, γίνε υπερβολικά αντρίος, είτε είσαι άντρα είτε είσαι γυναίκα. Παρησία.
Δεν φοβάσαι. Προσέξτε με. Προσέξτε με τι λέει. Για να προσέχεις να κάνεις σύμφωνα, προσέξτε με ολόκληρο τον νόμο που ο Μωυσής, ο υπηρέτης μου, σε προσέταξε. Μην παρεκκλίνεις από αυτόν δεξιά ή αριστερά. Προσέξτε με, γιατί, για να φέρεσαι με τι, με σύνεση. Είσαι άνθρωπος συνετός. Σε αυτή τη ζωή δεν έχεις χρόνο να κάνεις analyze this και να τα συζητήσουμε και να σκεφτούμε. Έρχεται στιγμές όπου πρέπει να δώσεις λύσεις. Πρέπει να δώσεις απαντήσεις. Και αυτό το Πνεύμα του Άγιο θα μπορέσει να το κάνει. Όταν επί χι χρόνο κάνεις deposits. Deposits. Καταθέσεις. Θες να έχεις πολλά λεφτά στην τράπεζα. Ναι. Άρχισε να αποταμιεύεις και να καταθέτεις και κάποτε θα έχεις και ή τη σωστή σύνταξη και τα αυτά. Δεν πιάνουν τώρα το σύστημα το συνταξιοδοτικό που μας τα τρώνε. Αλλά λοιπόν, αλλά είναι καλά να κάνουμε τις ανάλογες καταθέσεις για να μπορείς να πηγαίνεις στην τράπεζα του Κυρίου και να τραβάς στην ανάγκη σου. Εάν δεν καταθέτεις, δεν έχεις να τραβήξεις. Και ο Κύριος σου λέει, θα καταθέτεις, ας το συνταξιοδοτικό τώρα, θα καταθέτεις, εντάξει, πάμε. Μην παρεκκλίνεις από αυτό δεξιά για να φέρεσαι με σύνεση παντού όπου και πας. Δεν έχει σημασία που πας. Προχώρα. Αυτό το βιβλίο του νόμου δεν θα απομακρυνθεί από πού, από το στόμα σου. Τι ομολογείς. Τι πιστεύεις. Να σου πω τι λέει ο Λόγος του Θεού. Δεν με νοιάζει τι λέει ο Λόγος του Θεού. Εσύ τι πιστεύεις. Τι είμαι βλάκας. Μπορεί. Λοιπόν, θα σου πω τι λέει ο Λόγος του Θεού. Κάποτε έρχεται ο Κύριος με αυστηρό τρόπο και μου λέει, Αντώνη, ναι. Έχει σημασία αυτό που θα σου πω τώρα. Δεν αντιπροσωπεύεις την Ελλάδα ή τον ελληνικό νόμο. Δεν αντιπροσωπεύεις την Αμερική ή τον αμερικάνικο νόμο. Τι λέει ο αμερικάνικος νόμος, τι λέει ο ελληνικός νόμος, τι λέει ο ευρωπαϊκός νόμος. Πρέπει να λειτουργήσουμε σε αυτή την κοινωνία. Υπάρχουν οι νόμοι. Εσύ αυτή τη στιγμή αντιπροσωπεύεις μία βασιλεία που είναι πάνω από όλες τις βασιλείες. Και αυτός ο βασιλιάς είμαι εγώ. Και δεν θα λες ότι σου βαράει στο κεφάλι, θα βαράς και θα λες ότι σου λέω εγώ. Όταν πάει ένας πρέσβης, πρέπει να μεταφέρει τι του λέει ο προθητόρα, ποιος ξέρει τι ξεχάζεται τις ίδιες. Ποιος ξέρει τι γίνεται από πίσω και τι λένε από πίσω και τι deals κάνουν από πίσω. Δεν μπορεί ο καθένας να πει, η άποψη μου, τι λέει ο Πρωθυπουργός, εγώ το βλέπω έτσι. Δεν με νοιάζει τι λέει ο Μητσοτάκης να πει ο Υπουργός. Εγώ το βλέπω αλλιώς. Οπότε να το κάνουμε έτσι. Και έρχεται ο Κύριος και λέει, εσύ καλείσαι να μιλήσεις αυτά που λέω εγώ. Ο πιστός πρέσβης και ο πιστός μηνυτής είναι αυτός που μεταφέρει αυτά που λέει ο Κύριος. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Εντάξει, οπότε, θα μελετάς μέρα και νύχτα για να προσέχεις να κάνεις σύμφωνα με όλα είσαι εγγραμμένα. Όταν αρχίζεις και λειτουργείς, πίστη χωρίς έργα είναι νεκρή, και ενεργείς πάνω στο Λόγο του Θεού, όλα αυτά που διαβάζεις και πράττεις και ενεργείς μπαίνουνε και χαράζονται που μέσα στην καρδιά σου. Και έρχεται ο Κύριος και σου λέει, πρόσεξε τι χαράζεις μέσα στην καρδιά σου. Έρχεται ένα πολύ αγαπητό άτομο μέσα στη ζωή μου, έρχεται 60 χρόνια και μου λέει, τι έκανα τόσα χρόνια. Πολύ απλό, ξέρεις τι έκανες, ναι. Αρνούσουν να υποταχτείς και να υπακούσεις το Λόγο του Θεού. Περάσανε τα χρόνια και λες, τι έκανα τόσα χρόνια. Και το λυπηρό είναι να περνάνε τα χρόνια και να μην πηγαίνεις ή να δεις γιατί είμαι εδώ, πρόσεξε με, είσαι εκεί που είσαι εξαιτίας των αποφάσεων που έκανες στη ζωή σου πριν 5 χρόνια, πριν 10, πριν 15, πριν 20.
Ποιος φταίει? Εσύ. Πήγαινε μπροστά στον καθρέφτη και να πεις μπράβο σου, διότι είμαι καλά εδώ που είμαι. Διότι πήρε σωστές αποφάσεις. Άλλοι μπορεί να αρχίζουν να φασκελώνουν και να λέει τι έκανες και τι δεν έκανες. Σημασία έχει τι αποφάσεις πήρες, εσύ τις παίρνεις. Σε μικρή παιδική ηλικία άλλος φταίει. Και καλείσαι, προσέξτε με, όταν δεχτείς τον Ιησού Χριστό σαν σωτήρα, καλείς το Πνεύμα το Άγιο να πάρει το hard drive, να το πάρει, να το διαλύσει και πρόσεξε με, έρχεται το Πνεύμα το Άγιο και φέρνει τι? Καινούργιες πληροφορίες. Φέρνει καινούριο software. Φέρνει καινούρια πράγματα μέσα στη ζωή σου. Και έρχεται ο Κύριος και λέει, εγώ θα βάλω μέσα σου, τι λέει, τους νόμους μου, τις εντολές μου και πρόσεξε, θα τις χαράσεις. Αλλά την ευθύνη την έχεις εσύ. Γιατί άτομα τα οποία έχουν αναγεννηθεί και έχουν δώσει την καρδιά τους στον Κύριο και συνέχεια παλεύουν με τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια πράγματα. Γιατί μέσα στο υποσυνείδητό τους βρίσκονται πράγματα που, με συγχωρείτε, δεν είναι από τον Κύριο και ο Κύριος θέλει να πάρει την απόφαση και να ξεριζώσει ορισμένα πράγματα. Μα δεν γίνεται. Αυτό δεν λέει ο Παύλος στο 6, 7 και 8 Ρωμαίους. Παλεύω, ξέρω ότι είναι το σωστό, αλλά μέσα μου κάτι άλλο είναι και το παλεύω να το βγάλω και δεν μπορώ. Διότι επί χρόνια έχεις χτίσει ορισμένες συνήθειες ξανά και ξανά και ξανά και εγώ και εσύ. Και ξανά και ξανά συνήθειες που έχουν μπει μέσα σου, αλληλούια, και πολλά από αυτά πρέπει να ξεριζωθούν. Και για να γίνει αυτό, πρόσεξε με, πρέπει να αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι. Καθώς ο άνθρωπος φρονεί, παροιμίες 23, 7, 23, 8 ξεχνάω, τι ούτως είναι εν την ψυχή αυτού, που δεν είναι μόνο εδώ, είναι τι είναι μέσα. Γιατί έχει μπει μέσα, έχει φωλιάσει μέσα, έχει ριζώσει μέσα, αλληλούια, και αυτό τώρα ο Κύριος θέλει να το ενεργήσει και να λειτουργήσει. Κάτι το οποίο λέω συνέχεια και το έχω πει στους νέους. Σήμερα, άνθρωποι έχουν βάλει τη γραφή τους κάτω, έχουν βάλει τις προσευχές τους κάτω, δεν προσεύχονται Πνεύμα του Αγίου και νομίζουν ότι δίνουν προφητικούς λόγους. Σας λέω, είναι ψευδοπροφητείες. Είναι ψυχικές προφητείες, οι οποίες προέρχονται μέσα από το υποσυνείδητο του ανθρώπου και όχι μέσα από το Πνεύμα το Άγιο και την καρδιά του Θεού. Γιατί? Ο Λόγος του Θεού είναι κοφτερότερος, λέει, υπερπάν ζωντανός και κοφτερότερος υπερπάντη στο μάχαιρο και εισέρχεται μέσα τόσο πολύ, κάνει τέτοια χειρουργική επέμβαση στο σημείο χωρισμού πνεύματος και ψυχής. Έτσι δεν λέει μέσα ο Λόγος του Θεού? Ποιος το κάνει αυτό? Ποιος το κάνει? Ο Λόγος του Θεού. Εάν μέσα μου δεν ζει αυτό το πράγμα, όλα τα άλλα είναι περιττά. Αν ο Λόγος του Θεού, διότι δεν αναγεννηθήκατε δια φθαρτού σπέρματος, αλλά δια φθάρτου τι? Δια του Λόγου του Θεού. Έρχεται ο Λόγος του Θεού μέσα σου και να σε αναγεννεί, σε αναζωογονεί, σε αλλάζει ολοκληρωτικά. Δεν μπορεί να γίνει με έναν άλλο τρόπο. Ο σπόρος πρέπει να μπει μέσα, πρόσεξε με, και όπως τη μήτρα μιας γυναίκας πρέπει να γίνει τι? Σύλληψη. Εάν δεν γίνει σύλληψη δεν θα υπάρχει γέννηση. Και άμα βγει γέννηση, τι γίνεται? Δεν παίρνεις το παιδί και το παρατάς στον δρόμο. Το παιδί πρέπει να μπει σε μια οικογένεια, να ανήκει σε μια οικογένεια και να μεγαλώσει μέσα σε μια οικογένεια. Αλλιώς είσαι εγκληματίας και γκάνγκστερ. Το καταλαβαίνουμε αυτό που λέω? Συγγνώμη, παθιάστηκα σήμερα.